να σας καλωσορίσουμε όλους, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Θα δώσω τον λόγο στον πρόεδρο του τμήματος. Το πρόγραμμα σπουδών είναι 5 ετές και οδηγεί σε Integrated Master. Έχουμε λάβει την πιστοποίηση από τέλη του προηγούμενου έτους από την ΕΘΑΕ για το πρωτοπτυχιακό μας πρόγραμμα σπουδών. Δείξαμε το πρόγραμμά μας, δείξαμε τις εγκαταστάσεις μας, δείξαμε γενικότερα το τμήμα μας και καταφέραμε, λάβαμε αντιστοίχηση με τμήμα ηλεκτρολόγων μηχανικών Πολυτεχνικής Σχολής, Πολυτεχνικού Τμήματος. Το πρωτοπτυχιακό πρόγραμμα αποτελεί ένα σύγχρονο πρόγραμμα, εναρμονίζεται πλήρως με τα αντίστοιχα προγράμματα σπουδών των ελληνικών και ξένων πανεπιστημίων και η επιτυχής ολοκλήρωση του προγράμματος σπουδών οδηγεί στην απονομή ενός ενιαίου τίτλου σπουδών μεταπτυχιακού επίπεδου που αντιστοιχεί στο επίπεδο 7 σύμφωνα με το εθνικό και ευρωπαϊκό πλαίσιο προσόντων. Ο βασικός μας στόχος είναι να σας εκπαιδεύσουμε, αλλά ο κύριος στόχος μας είναι να σας δώσουμε δεξιότητες. Δεξιότητες που σχετίζονται με την επιστήμη του ηλεκτρολόγου μηχανικού και του μηχανικού υπολογιστών. Έχουμε την ευτυχία σε αυτό το τμήμα να έχουμε καταφέρει να μπορούμε να στελεχώσουμε και να δίνουμε με αξιοπρεπή τρόπο όλα τα αντικείμενα τα οποία θεραπεύει αυτό το τεράστιο αντικείμενο. Ενεργειακά συστήματα, ηλεκτρικές εγκαταστάσεις, σήματα, τηλεπικοινωνίες, δίκτυα, ηλεκτρονική, συστήματα υπολογιστών, λογισμικό και πληροφορική σε όλους τους τομείς. Μια υπηρεσία που παρέχουμε στους φοιτητές μας, που είναι οι ακαδημίες. Πρώτα με τη Cisco, μετά με τη Huawei, την Oracle, τη Microsoft, την Google, την Deloitte και τη Fortinet, οι οποίοι παρέχουν στους φοιτητές μας δωρεάν εκπαιδευτικά προγράμματα δικά τους και παρέχουν και τη δυνατότητα πιστοποίησης. Αλεξάνδρα, άνοιξε την πόρτα να περάσω. Η πόρτα άνοιξε, περάστε. Σύντομα λοιπόν, τι σημαίνει UNIS. UNIS είναι μια συμμαχία 10 πανεπιστημίων από όλη την Ευρώπη. Είμαστε στο δεύτερο κύκλο και στο δεύτερο κύκλο έγινε δεκτό και το πανεπιστήμιό μας μετά από σημαντική προσπάθεια. Να αναφέρουμε ότι είναι το μοναδικό ελληνικό πανεπιστήμιο που συμμετέχει σε αυτή τη συμμαχία. Φέτος θα βραβεύσουμε τους φοιτητές που πρότευσαν στις σπουδές τους σε κάθε έτος. Έτσι λοιπόν θα ξεκινήσω από το πρώτο έτος πέρυσι, επαναλαμβάνω, τον κύριο Αντωνόπουλο Γεώργιο. Δεύτερο έτος τον κύριο Αιγυριώτη Γεώργιο. Τρίτο έτος τον κύριο Λαζάρου Στυλιανό Γεώργιο. Τέταρτο έτος την κυρία Καντελοπούλου Ιουλία. Και από το πέμπτο έτος τον κύριο Πόβλη Ιωάννη. Καλή αρχή στις σπουδές σας.